στόχοι που είχαμε θέσει ήταν να βοηθήσουμε τον σύνδεσμο και να βοηθηθούμε και εμείς, γιατί τον καιρό ήταν θεωρούμαστε ότι είμαστε στο περιθώριο και κάποιοι θεωρούσαν μας αόρατους. Μετά από 25 χρόνια, νομίζω αποδείξαμε ότι είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε τον συνδεσμό μας για την ευκαιρία να βοηθήσουμε. Να είμαστε καλά και του χρόνου να είμαστε δαδέ. Δύο λόγια εκ μέρους των διοικητών της αστυνομίας, παρακαλώ. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω όλους εδώ που είναι. 5 μέρες που είμαστε στον δρόμο, μεγάλη τιμή και για την αστυνομία, αλλά και για όλους που μιλούσαμε. Τι που θέλω να πω είναι ότι τα μωρά που είναι δαμέ και βρίσκονται στο κελάρι του πόνου, να γνωρίζουν ότι δεν είναι μόνοι τους, είναι με όλους τους κοντάμε. Είμαστε δίπλα τους και θα είμαστε δίπλα τους για πάντα. Έχουμε τη χαρά και την ειλικρίνεια του μπροστά μας και μια ηρωίδα από την πλευρά των γιατρών που μάχεται καθημερινά με αυτά τα παιδάκια μας, τη Σκέλη Λιρέου και παρακαλώ το πρόσωπό σας και το θέμα εμείς το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε είναι να σας ευχαριστήσουμε όλους εσάς για την προσπάθεια σας. Πραγματικά η προσπάθεια σας έφτασε στην άκρη της Κύπρου, το ακούγαμε από τα παιδιά από τα σχολεία. Είναι σημαντική η συμβολή σας γιατί όλα τα παιδάκια κάνουν την ευχή τους, περιμένουν πώς και πώς για αυτή την ημέρα που θα πραγματοποιήσουν την ευχή τους. Εμείς είναι το ελάχιστο που κάνουμε. Εσείς, οι γονείς των παιδιών είναι ήρωες και τα παιδιά τα ίδια είναι ήρωες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς είμαστε εδώ να βοηθήσουμε όπως το 17-25 χρόνια. Όλα τα ευχαριστώ τα βάση, αν χρειαστεί άλλο 25, άλλο 50, όσο υπάρχουν, να βοηθήσουμε αυτά τα παιδάκια. Τίποτε άλλο. Νομίζω ο κύριος Μόνος και η πολιτική καλύψαν μας το έπακρο. Όταν ένα μεγάλο ευχαριστώ στο σύνδεσμο και δικά στον κύριο Γιώργο, γιατί πάντα όποτε τον ακούω, τα τελευταία 15 χρόνια που είναι, πάντα καταφέρνει να με συγκινήσει πραγματικά. Όταν και Γιώργο αξίζεις τα πάντα για τον σύνδεσμο. Όλη η ομάδα. Όλη η ομάδα φυσικά. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Επειδή φέτος δυστυχώς δεν είχαμε και δύο φίλους, ο ένας εκ των οποίων ήταν προτεργάτης στη διαδρομή αγάπης πριν από 25 χρόνια που δεν είναι πλέον μαζί μας και το φίλο ακόμα ένα μοτοσυκλετιστή σε Κοκόρια Ρεμεσού, είχαμε την ευκαιρία με την διαδρομή μας να επισκεφτούμε και τον δύο τους τάπους τους, ο ένας τον Άμαρη, ο Γιώργος ο Πλανής, και ο Κωνσταντίνος την περιφορά αφιερώνουμε αυτή την εκδήλωση σε αυτά τα δύο παιδιά που ήταν πάντοτε μαζί μας.